Χρήστο, θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ για την παρουσίαση που κάνετε για την Intron TV. Είμαστε εδώ στον όμιλο K-Cars, το γνωστό όμιλο εδώ στις Σαχαρνές, στο Μενίδη, για επισκευή αυτοκινήτων, φαρνοποιία κτλ. Και θέλω να μας πείτε, μια που έρχεται καλοκαίρι, τι θα πρέπει να προσέξει ένας απλός ιδιοκτήτης αυτοκινήτου, που πιθανότατα έχει και την οικογένειά του να πάει σε κάποιο ταξίδι. Πριν φύγει για το ταξίδι, τι πρέπει να προσέξει λοιπόν στο αυτοκίνητό του, με στόχο κυρίως την ασφάλεια του ίδιου, της οικογένειάς του και βεβαίως και των άλλων οδηγών στον δρόμο. Τι ελέγχους λοιπόν πρέπει ο ίδιος να κάνει στο αμάξι του και εάν δεν μπορεί να το φέρει σε κάποιο συνεργείο για να το κοιτάξουν. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από τη μηχανή. Σαν πρώτη φάση ελέγχουμε τα λάδια του κινητήρα, τραβάμε το δίχτυ, κινητήρας βυστός πάντα, ελέγχουμε η στάθμη του να είναι στο max, το αυτοκίνητο να είναι σε ευθείο σημείο. Ωραία, αυτό είναι σημαντικό σε τα λάδια να είναι σε σωστή θέση ισορροπίας, έτσι. Κοιτάμε τα νερά του κινητήρα στο παγουράκι. Να είναι στο max, ελάτε από εδώ να δείτε και τη στάθμη. Έχουμε minimum και max. Ωραία. Να είναι στο max. Αυτό έχει σημασία βεβαίως, γιατί το αυτοκίνητο κάτω από συνθήκες συνεχούς οδήγηση για αρκετές ώρες θα καταπονηθεί όσον αφορά τη θερμοκρασία του, έτσι. Θα κατεβάσει θερμοκρασία και μάλιστα. είναι πρόβλημα. Ωραία. Συμπληρώσουμε νεράκια στους καθαριστήρες για να έχουμε πάντα καθαρό παμπρίσι και καλή ορατότητα. Ωραία. Κατά την οδήγηση. Βεβαίως. Και αν δεν έχουμε, το συμπληρώνουμε ουσιαστικά, έτσι. Βέβαια. Ωραία. Στα αυτοκίνητα που μπορούμε να ελέγξουμε την ανάγκη μπαταρίας τα ελέγχουμε. Σε αυτά που είναι κλειστού τύπου μπαταρίες Δεν χρειάζεται. Το διαγνωστικό λαμπάκι που έχει το χρώμα του, το πράσινο που είναι σωστό και μαύρο που θέλει να γίνει η μπαταρία μας. Μάλιστα. Συνήθως μια μπαταρία πόσα χρόνια κρατάει κατά μέσο όρο, μια τυπική μπαταρία? 2 με 3 χρόνια ζωής. 2 με 3 χρόνια. Αυτό σημαίνει ότι μετά τα 2-3 χρόνια πρέπει να αρχίσω να προβληματίζομαι, έτσι. Εγώ να πάμε σε ένα συνεργείο, σε ένα ηλεκτρολογείο να ελέγξει την μπαταρία. Μάλιστα. Με τα κατάλληλα εργαλεία. Ωραία. Μετά ελέγχουμε τα ελαστικά μας, πίεση ελαστικών και φθορά. Εδώ έχουμε καινούργια ελαστικά, είναι το 2012 που αναγράφει η ημερομηνία, είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Ωραία. Τι θα πρέπει να ελέγξω εγώ που δεν ξέρω για τα ελαστικά μου? Ας υποθέσουμε ότι έχω το αυτοκίνητό μου και βλέπω τα ελαστικά. Τι πρέπει να κοιτάξω? Θα ελέγξουμε το ύψος από το πέλμα. Ναι. Αν έχει φαγωθεί, τα αυλάκια στην ουσία εδώ μέσα. Ναι. Το ύψος τους, αν έχουν εξωτερικές φορές από σκισίματα, από πεζοδρόμια, να έχει κάποιο χτύπημα το λάστιχο. Ωραία. Σε περίπτωση που υπάρχουν εξωτερικές στορές, το διακινδυνεύω? Όχι. Γιατί για ποιο λόγο? Υπάρχει περίπτωση να μου σκάσει το λάστιχο? Να σκάσει το λάστιχο, να μην πιάσει το λάστιχο κάποιο καλό φρενάζο που θα χρειαστεί να σταματήσει το αυτοκίνητο. Μάλιστα. Τραβάει το αυτοκίνητο από ευθυγράμμιση, πολύ διάφορα λόγια. Καλό είναι αυτό να επισκεφτούμε κάποιον ειδικό. Ωραία. Να μας πει τη γνώμη του που είναι και πιο εύκολο σε αυτά τα πράγματα. Σωστά. Ούτως ή άλλως δεν κοστίζει κιόλας να το φέρω και εδώ πέρα να μου το κοιτάξουν σε ένα εξοδοτημένο συνεργείο για τα ελαστικά. Δεν κοστίζει κιόλας, έτσι. Ωραία. Πάμε παραμέσα. Εδώ τι κοιτάζω πλέον? Πρώτον ότι παίρνει μπρος η μηχανή, έτσι. Σημαντικό. Να μην ανάβει κάποιο λαμπάκι. Κάποιο λαμπάκι που δείχνει ένδειξη ότι είναι ανοιχτό το καπό μας καπό, μπροστά. μάλιστα. Ωραία. Και δεν φοράμε τη ζώνη ασφαλείας. Μάλιστα. Να μην ανάβει κάποιο λαμπάκι του λαδιού, της μπαταρίας, του κινητήρα. Ωραία. Που δείχνουν ότι έχω κάποιο πρόβλημα στη μηχανή μου. Σωστά. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Ωραία. Ελέγχουμε τις ζώνες ασφαλείας. Να λειτουργούν σωστά. Και τις μπρος και τις πίσω προφανώς, έτσι. Όλες. Ωραία. Θα κάτσει άτομο, ελέγχουμε τη ζώνη. Ωραία, πολύ ωραία. Τα φώτα μπορούμε να ελέγξουμε. Σινιάλο, ναι. Πίσω. Πάμε, stop, ναι. Πορείας, ναι. Ομίχλης, ναι. Όπισθεν. Και αλάρμ. Όλα μας τα φώτα δουλεύουν, μια χαρά.
Αυτό το αμάξι λοιπόν ουσιαστικά μπορεί να φύγει, είναι έτοιμο για ταξίδι, έτσι. Και τη ρεζέρβα μας. Και τη ρεζέρβα, πολύ ωραία. Εφόσον υπάρχει πάντα έτσι, γιατί σε κάποια αυτοκίνητα πλέον την έχουν καταργήσει. Φαρμακείο καλό είναι να υπάρχει, πυροσβεστήρας. Στη ρεζέρβα τι πρέπει να προσέξουμε? Ουσιαστικά να είναι φουσκωμένη και σε καλή κατάσταση το ελαστικό, έτσι. Αν έχουμε γκρίλο, τα απαραίτητα εργαλεία να αλλάξουμε τη ρεζέρβα. Μάλιστα, ωραία. Αυτά. Και για άλλες ειδικότητες να δούμε, ρε παιδί μου, πρέπει να πάει το αμάξι ένα τεχνικό, για τα υπόλοιπα για φρένα και τα υπόλοιπες να γίνουν οι υπόλοιποι έλεγχοι. Στα φρένα τι με προβληματίζει, πότε αρχίζει να μην πάει καλά για να το φέρω σε ένα τεχνικό να το κοιτάξει? Όταν δεν πιάνει καλά, ας το πούμε έτσι. Δεν είναι πάντα αυτό απαραίτητο. Μπορεί να είναι και καινούρια και να τρέμει τα αμάξι στον δρόμο, μπορεί να έχει στραβές δισκόπλακες. Μάλιστα. Αυτό είναι κάτι που δεν μπορώ να το κοιτάξω μόνος μου. Ουσιαστικά μόνο όταν κάτι δεν πάει καλά θα πρέπει να το φέρω οπωσδήποτε σε ένα συνεργείο να το κοιτάξουμε. Έτσι. Μάλιστα. Τα καινούργια αυτοκίνητα έχουν και λαμπάκια μέσα για τα φρένα. Ωραία. Θα ανάψει το λαμπάκι, αν θα χρειαστεί μέσα σε 2.000 χιλιόμετρα φρένα. Μάλιστα. Ωραία. Κάνοντας αυτούς τους ελέγχους, έχω ένα βαθμό εξασφάλισης ότι όντως όλα πάνε καλά. Υπάρχουν και πράγματα όμως τα οποία πρακτικά δεν μπορώ και μόνος μου να τα ελέγξω, έτσι δεν είναι? Είναι καλό γενικά να το φέρω για έναν γενικότερο έλεγχο πριν ξεκινήσω για ένα μεγάλο ταξίδι στο συνεργείο? Ναι, είναι καλό. Το γενικό έλεγχο του ταξιδίου που λέμε. Μάλιστα. Ελέγχουμε όλα, ελέγχουμε τα απαραίτητα, τα βασικά πράγματα για να πάει ένα ταξίδι, να έχουμε ένα ταξίδι ασφαλές. Μάλιστα. Για μας και για την οικογένειά μας. Ωραία. Ωραία, πολύ ωραία. Είναι όντως πολύ χρήσιμα αυτά που μας είπες και νομίζω ότι για να είμαστε ασφαλείς στον δρόμο, αλλά και για να είναι ασφαλείς και όλα τα μέλη της οικογένειάς μας και οι άνθρωποι που οδηγούν στο αντίθετο ρεύμα, είναι απαραίτητο και για να μειώσουμε τελικά και τον αριθμό των ατυχημάτων σε ελληνικούς δρόμους, να κάνουμε αυτά τα εύκολα τσεκ που δεν θα μας πάρουν πάνω από 3-4 λεπτά, για να είμαστε σίγουροι ότι το αυτοκίνητό μας, έτσι δεν είναι στην καλύτερη κατάσταση για να ταξιδέψει. Ωραία. Θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ και να ευχηθώ καλή συνέχεια.